Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα θα πετάξω με DJI Neo και θα κάνω μία πτήση εντός πόλεως. Range test να πεις δεν ξέρω αν θα μας βγει σε range test, αλλά τέλος πάντων εντός πόλεως να δούμε πώς συμπεριφέρεται και πόσο μακριά μπορούμε να πάμε. Θα δω ανάλογα, γιατί ο καιρός είναι λίγο περίεργος και δεν ξέρω τι ρεύματα μπορεί να έχει. Μιλάμε πάντα για ένα μικρό drone, οπότε δεν μπορούμε να είμαστε 100% σίγουροι με τον αέρα, αν υπάρχει κάποιο ρεύμα δυνατό, άρα πρέπει να προσέχουμε λίγο περισσότερο. Πάμε να κουμπίσουμε κάτω, να ανοίξουμε τον drone, το χειριστήριο και όλα είναι εντάξει. Go fly. Ωραία. Περιμένω λίγο να πιάσει τους δορυφόρους. Home point, ό,τι να είναι. Home point updated. Ας το βάλω και στο auto. Και πάμε να κάνουμε την απογείωσή μας. Είμαστε πάνω. Η μπαταρία είναι γεμάτη. Και εγώ τώρα πάω να μπω μέσα στο αυτοκίνητο, γιατί ο καιρός πια δεν είναι ζεστός όπως ήταν. Έχει κρυώσει λίγο. Και ξέχασα και τη ζακέτα μου σήμερα, οπότε θα πάμε εντός του αυτοκινήτου. Είμαι σε normal mode. Για κάποιο λόγο, θα το δείτε κι εσείς στο βίντεο, μου γέρνει ο ορίζοντας, όπως το βλέπετε. Αέρα υπερβολικό δεν έχει και δεν μπορώ να καταλάβω γιατί συμβαίνει αυτό. Όταν πάω σπίτι θα του κάνω ένα IMU calibration και ένα gimbal calibration. Η αλήθεια είναι ότι το κουβαλούσα στην τσάντα μου πολλές μέρες, οπότε να ξέρετε ότι όταν υπάρχει κουβάλιμα κτλ. Είναι πιθανό να χρειαστεί μετά IMU και gimbal calibration. Προς το παρόν όμως, όπως βλέπετε, ο ορίζοντας είναι στραβός. Αν δείτε από κάτω αριστερά, φαίνεται ότι έχει λίγο αέρα, αλλά όχι υπερβολικά, δεν γέρνει δηλαδή πολύ το drone. Παρ' όλα αυτά δεν μας κρατάει ίσιο τον ορίζοντα. Σε περίπτωση που δεν διορθωθεί φυσικά με IMU και gimbal calibration, θα πρέπει να πάει στο service. Πτυτικά δεν έχει κανένα πρόβλημα, μια χαρά είναι. Βλέπετε εδώ κάποιες αναταράξεις. Έχει κάποια ρεύματα. Πατήσω να γράφει και βίντεο. Ξέχασα να γράφει. Εφόσον θα πάμε λίγο πιο μακριά, να γράφει και βίντεο. Βλέπετε τώρα πηγαίνει, ίσως χρειαστεί να το βάλω στο sport mode. Προς το παρόν δεν το έχω βάλει, το έχω στο normal mode και είμαι στα 20 μέτρα. Εδώ που βρίσκομαι είναι ψήλο αμφιθεατρικά, αλλά είναι περιορισμένο από αριστερά και δεξιά, οπότε θα πρέπει να πηγαίνω προς μία κατεύθυνση, δεν μπορώ να φύγω πολύ αριστερά ή πολύ δεξιά. Και είμαι δίπλα στο δρόμο, αυτό θα το ακούτε από τη φασαρία. Η αλήθεια είναι όμως ότι αυτός ο ορίζοντας που είναι έτσι στραβός είναι πολύ ενοχλητικός και αντιαισθητικός. Αλλά θα δούμε. Τώρα βλέπετε από τις κινήσεις του ότι κάποιες αναταράξεις τις έχει. Ένα μικρό drone είμαστε στα 800 μέτρα. Θα κατέβω λίγο κάτω, να πάω στα 20 μέτρα υψόμετρο. Δεν είμαι FCC, δεν είμαι απλό CE και είμαι εντός αυτοκινήτου. Αν πάω στο χιλιόμετρο, πήγα στο χιλιόμετρο, νομίζω ότι εδώ πέρα θα γυρίσω κάπου. Άντε να το πάω μέχρι τα 1500 μέτρα. Ίσως μέχρι τον κεντρικό δρόμο. Και συνεχεία να γυρίσουμε. Δεν μπορώ να βλέπω τον ορίζοντα στραβό, μου γυρνάει το μάτι. Μου κάθεται ρε παιδί μου, δεν μπορώ να το ξεπεράσω με τίποτα. Η ταχύτητά μας είναι καλή στα 5 μέτρα το δευτερόλεπτο, αλλά οι αναταράξεις υπάρχουν και περισσότερο φαίνονται στην εγγραφή που θα βλέπετε από το κινητό τηλέφωνο, από την εφαρμογή δηλαδή, τη Fly App. Στο βίντεο
Κανονικά δεν πρέπει να φαίνονται οι αναταράξεις γιατί υπάρχει το stabilization. Είμαι στα 1300 μέτρα και πάω για τα 1500, δεν θα περάσω πάνω από τον κεντρικό δρόμο. Υπάρχουν αναταράξεις για το μικρό. Είμαι απόλυτα σίγουρος ότι δεν θα υπήρχε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα για τα άλλα drone. Λοιπόν, 1400 μέτρα εδώ πέρα θα γυρίσω, δεν θέλω να περάσω πάνω από το μεγάλο δρόμο. Και γυρνάμε να βρούμε το H, το οποίο είναι εκεί. Θέλω να μου πείτε αν παρατηρείτε κι εσείς στις πτήσεις που κάνετε με τον E3, όταν στρίβετε ή αλλάζετε κατεύθυνση κτλ, εάν έχετε παίξιμο στους δορυφόρους, δηλαδή αν ανεβοκατεβαίνουν οι δορυφόροι πολύ έντονα. Γιατί εδώ, όπως είδατε τώρα, την ώρα που έκανα τη στροφή, είχα 27 δορυφόρους πόσους είχα, δεν θυμάμαι, όταν έκανα τη στροφή πήγε στους 18-19 και μετά μόλις ξαναμπήκα, ας πούμε, σε σταθερή πορεία, είναι πάλι στους 24-25. Θα ήθελα έτσι πολύ να ακούσω σχόλια, και βλέπετε υπάρχει ένα παίξιμο στους δορυφόρους, θα ήθελα έτσι πολύ να ακούσω σχόλια εάν έχετε και εσείς το ίδιο θέμα, γιατί αν έχετε το ίδιο θέμα σημαίνει ότι έχει να κάνει με τον δέκτη του GPS στο drone απάνω. Από σήμα ούτε καν στο 1,5 χιλιόμετρο ούτε καν υπάρχει θέμα, όπως είδατε, και είναι και μέσα στο αυτοκίνητο, φαντάσου να ήμουν και εκτός αυτοκινήτου. Όλα καλά φαίνονται. Σε αυτό το σημείο κάτσε να πλησιάσω λίγο πιο κοντά και σε αυτό το σημείο να σταματήσω και να βγάλουμε έτσι και μερικές φωτογραφίες να τις δείξουμε στο βίντεο, να δούμε τι κάνει. Να πούμε να σταματήσουμε εδώ. Βλέπω να αναβοκατεβαίνουν πολλοί δορυφόροι. Ίσως είναι και το σημείο και δεν το πολύ εμπιστεύομαι. Strong wind. Παρ' όλα αυτά δεν βλέπω κάτι όσον αφορά την ταχύτητα που πηγαίνει προς τα μπρος. Έτσι είμαστε στα 6 μέτρα το δευτερόλεπτο, είμαι με normal mode. Ας πλησιάσω λίγο περισσότερο. Για θέμα GPS εννοώ. Έχει και κάτι χωράφια εδώ από κάτω. Οπότε σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης να έχουμε κάπου να πάμε. Θα σταματήσω εδώ και θα κάνω μία στροφή προς τα εδώ και ας βγάλουμε μία φωτογραφία. Σταματάω το βίντεο, πάω στις φωτογραφίες και βγάζουμε μία φωτογραφία, 2. Να δούμε τι άλλα mode έχει. Δεν έχει άλλα mode. Πολύ απλά πράγματα στο DJI Neo. Και για να δούμε ο ορίζοντας πως είναι. Τώρα που σταμάτησα να προχωράω, ο ορίζοντας είναι ίσιος. Δηλαδή τώρα άμα συνεχίσω, να πατήσω να γράφει πάλι, άμα συνεχίσω προς τα μπροστά, βλέπετε ότι όχι, αρχίζει και γέρνει πάλι. Δεν ξέρω. Μάλλον πρέπει να κάνω IMU calibration και gimbal calibration, αλλά πρέπει, για να γίνει αυτό, πρέπει να είσαστε σε επίπεδη επιφάνεια, και επί τη ευκαιρία του προβλήματος αυτού θα φτιάξω και ένα ξεχωριστό βίντεο για το πώς κάνουμε IMU calibration. Πραγματικά θέλω να δω πώς κάνουμε IMU calibration, γιατί όσοι έχουν DJI drone ξέρουν ότι ξέρετε ήδη ότι πρέπει να μπει το drone σε κάποιες θέσεις στις οποίες μπαίνει όρθιο, στο πλάι κτλ. Το Neo πώς θα γίνει αυτό το πράγμα? Θέλω να δω τις οδηγίες, οπότε θα κάνω και ένα βίντεο εκεί, να το έχουμε και αυτό, έτσι ώστε σε περίπτωση που χρειαστεί να μην υπάρχει θέμα και να έχουμε τις οδηγίες έτοιμες, αν κάποιος τις θελήσει να μπορεί να τις ακολουθήσει και να δει τέλος πάντων τι γίνεται. Σε αυτό το σημείο θα βγω έξω προσεκτικά.
Το Neo είναι εκεί πέρα μέσα. Εν τω μεταξύ είναι, επειδή είναι δυνατό drone, δυνατό, η συχνότητα το μοτέρ του ακούγεται πολύ, το ακούω ήδη, είναι εκεί πέρα μέσα και έρχεται. Πήγαινε έλα στα 1400 μέτρα από full μπαταρία στο 42%. Δεν είναι και άσχημα. Σε αυτό το σημείο θα αρχίσω να κατεβαίνω και το ψάχνω και εγώ με τα μάτια μου. Να το βρω. Είναι αρκετά ψηλά. Το βλέπεις πολύ μικρό το drone και όταν είναι ψηλά λες όπα είμαι ψηλά. Έρχεται σιγά σιγά, πρέπει να το βλέπετε στην GoPro ήδη. Έχει και κάτι κοράκια εδώ. Με τόση καλοκαιρία που έχει νομίζουν τα κοράκια ότι είναι άνοιξη. Και ερχόμαστε στην προσγείωσή μας. Λοιπόν, μια απλή πτήση σήμερα με το DJI Neo. Κάναμε και ένα ψηλό range test. Δεν είμαι ακόμα ικανοποιημένος. Θέλω να βρω τις κατάλληλες συνθήκες και το κατάλληλο σημείο να κάνω range test για να μπορέσουμε να κάνουμε δοκιμή 100%. Αλλά είδαμε περίπου 1400 μέτρα εντός πόλης, μέσα από το αυτοκίνητο, χωρίς κανένα πρόβλημα σήματος. Εγώ έχω ένα πρόβλημα με τον ορίζοντα, αλλά πιστεύω ότι θα λυθεί και αυτό. Θα σας κρατάω ενήμερους. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλιά σας και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!